Όταν δείτε το μήνυμα «Έχετε μηνύματα» στην κεντρική μας οθόνη, τότε πατάτε το κουμπί «Μηνύματα» και ανοίγει η σχετική φόρμα για την ανταλλαγή μηνυμάτων εντός της εφαρμογής. Σε αυτή τη φόρμα, μόλις ανοίξει, βλέπουμε τα μηνύματα που μας έχουν στείλει οι υπόλοιποι χρήστες στην καρτέλα Receive. Πατώντας πάνω στα τρία κόκκινα βελάκια, βλέπουμε δεξιά το μήνυμα. Τα μηνύματα που δεν έχουμε δει είναι με έντονα γράμματα στην κορυφή της λίστας και τα υπόλοιπα από κάτω. Πάνω από το σώμα του κειμένου του μηνύματος υπάρχουν τα κουμπιά Reply για να απαντήσουμε στο συγκεκριμένο μήνυμα και Delete για τη διαγραφή του. Στην καρτέλα Send βλέπουμε τα αποσταλμένα μηνύματα και στην καρτέλα Delete τα διαγεγραμμένα. Ένα μήνυμα που έχει σταλεί από κάποιον και το διαγράψαμε από τα αποσταλμένα, αλλά όχι από τα διαγεγραμμένα, αυτό θα παραδοθεί κανονικά. Εάν το διαγράψαμε το κουμπί Delete for All από τα διαγραμμένα, τότε αυτοί που δεν το έχουν δει ακόμα δεν θα το δουν ποτέ. Όταν ο αποστολέας διαγράψει ένα μήνυμα, διαγράφεται τελείως και δεν ανακτάται ξανά. Δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε συνημμένα αρχεία στα μηνύματα αυτά. Για να στείλουμε ένα μήνυμα, πάμε στην καρτέλα New από τις επιλογές Show, επιλέγουμε την ομάδα των παραληπτών και επιλέγουμε σε ποιους θέλουμε να στείλουμε. Σε περίπτωση που θέλουμε να στείλουμε σε περισσότερες από μία ομάδες, τότε πρέπει να επιλέξουμε All. Κάνοντας διπλό κλικ πάνω στο Select All, επιλέγεται όλη η ομάδα. Μέσα στο μεγάλο λευκό πλαίσιο, γράφουμε το κείμενο του μηνύματος και πατάμε το κουμπί Send για να ολοκληρώσουμε την αποστολή. Τότε το μεγάλο λευκό πλαίσιο εμφανίζεται με τη φράση Send OK. Για να στείλουμε ένα μήνυμα ετεροχρονισμένα σε μελλοντικό χρόνο, επιλέγουμε Ετεροχρονισμένα, όπου εμφανίζεται το πλαίσιο με την ημερομηνία αποστολής και ανοίγει αυτόματα η φόρμα για την επιλογή ημερομηνίας. Δεν μπορούμε να στείλουμε κοινό μήνυμα. Μπορούμε να στείλουμε μήνυμα στον εαυτό μας, παραδείγματος χάρη μεταχρονολογημένο για υπενθύμηση. Με το κουμπί Exit φεύγουμε και επιστρέφουμε στην αρχική φόρμα. Στην περιοχή Help υπάρχουν δύο κουμπιά. Το Men Video μας μεταφέρει αυτόματα στο σχετικό βίντεο στο YouTube. Το The File μας ανοίγει τον οδηγό χρήστη στη σελίδα που αφορά στη συγκεκριμένη φόρμα.